Κρήτη. Ο τόπος που ονειρεύεσαι. Ένας τόπος που αξίζει να ζεις. Μια γέφυρα ανάμεσα σε 3 ηπείρους. Ένα ποτήρι κρύο νερό. Γνωρίστε τον κοσμοπολίτικο χαρακτήρα της, τον πολιτισμό, τα εντυπωσιακά μνημεία, τις μαγευτικές ακτές, την κρυστάλλινη θάλασσα, τα υπερήφανα βουνά, τα φαράγγια, τα γραφικά χωριά, την παραδοσιακή μουσική, την τοπική κουζίνα, τη ζεστή φιλοξενία των ανθρώπων. Γνωρίστε την Κρήτη, το νησί μας. Ένα τόπο που αξίζει να ζήσεις, να αγαπήσεις, να κατοικήσεις, να γίνει ο τόπος σου. Η Europlan, η τεχνική εταιρεία που ειδικεύεται στον σχεδιασμό και την κατασκευή ιδιωτικών έργων, σας προσφέρει το κλειδί για να γνωρίσετε το νησί μας, την Κρήτη, το σπίτι μας. Ζήστε το όνειρο μαζί μας. Γνωρίστε τις δυνατότητες που παρέχει η εταιρεία μας. Η Europlan είναι μια πολυσύνθετη τεχνική εταιρεία που ειδικεύεται σε μελέτες και κατασκευές ιδιωτικών τεχνικών έργων, διαθέτοντας ένα επιτελείο διπλωματούχων μηχανικών που εγγυώνται την ποιοτική και ταυτόχρονα ασφαλή εκτέλεση των έργων που αναλαμβάνουν. Ήδη από το 2008 έως σήμερα, η Europlan έχει αποσπάσει σημαντικό αριθμό διεθνών βραβείων καλύτερης αρχιτεκτονικής και Best Resort αντίστοιχα, σε διαγωνισμούς που έγιναν σε Λονδίνο και Μόσχα. Οι ιδρυτές της εταιρείας, Γιώργος Γουναλάκης, Γιάννης Μαρίνος, πολιτική μηχανική, καθώς και ο πολιτικός μηχανικός Μιχάλης Χωραφάς, καταβάλουν διαρκείς προσπάθειες για την ποιοτική αναβάθμιση των παρεχομένων υπηρεσιών, ενώ το στελεχειακό της δυναμικό χαρακτηρίζεται από τα εμπειρότερα στην Κρήτη. Όπως όλοι γνωρίζουμε, τα τελευταία χρόνια οι προδιαγραφές των νέων κτηρίων είναι αυστηρές και η εφαρμογή αυτών προϋποθέτει την ασχόληση ανθρώπων που γνωρίζουν πολύ καλά την επιστήμη της μηχανικής. Παράλληλα με τη διαρκή έρευνα αγοράς και την εξασφάλιση των καλύτερα δυνατών τιμών, με απότερο σκοπό τη διασφάλιση της επένδυσης του πελάτη. Πάνω σε αυτή τη λογική δουλεύουμε ως εταιρεία και πάνω σε αυτή τη λογική επενδύουμε το μέλλον μας, έχοντας ήδη κατακτήσει ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του σεβασμού των πελατών μας από το 1998 που δραστηριοποιούμαστε στην περιοχή της Ανατολικής Κρήτης. Η έδρα της εταιρείας βρίσκεται στον Άγιο Νικόλαο, στην οδό Ρούσου Καπετανάκη 13 και στεγάζεται σε γραφεία συνολικής επιφάνειας 350 τετραγωνικών μέτρων, διαθέτοντας ένα πολυάριθμο επιτελείο μόνιμων συνεργατών. Ενώ τα τελευταία χρόνια λειτουργούν παραρτήματά της στην Ελούντα και στο Ηράκλειο. Οι 3 βασικές αρχές που διέπουν την επαγγελματική μας καθημερινότητα είναι η σκληρή δουλειά, ο ειλικρινής σεβασμός στον πελάτη και η βαθιά γνώση των νόμων και των κανονισμών που μας αφορούν. Αποτέλεσμα αυτών είναι η συνεχής ανάπτυξη της εταιρείας μας παρά τα αντικειμενικώς δύσκολα χρόνια για τον τεχνικό κόσμο. We like to recall the first time we met Jorgos. Young, very eager, bright, and terribly enthusiastic. And Europlan, was it just forming lock or had it formed already? Well, I think we were the first paying customer. I think it was Yanni and Jorgos who had formed a partnership. Is that correct? That's right. Yeah. And so we were their very first project as Europlan, I believe. The first paying customer. That's good. That's very good for Europlan. It was very good for us.
No, another couple. We have many friends who built houses. And I think that almost, I can't remember one that ever took pride in their builders. They ended up hating their builders. It was also fun. It was a lot of fun. Η λειτουργικότητα και η κατασκευαστική τελειότητα προϋποθέτουν ασφαλώς μια άρτια τεχνική μελέτη. Στον τομέα αυτό δίνουμε ιδιαίτερη βαρύτητα με διαρκή επιμόρφωση των στελεχών μας, αρχιτεκτόνων, πολιτικών μηχανικών, μηχανολόγων μηχανικών, τεχνολόγων μηχανικών, καθώς και με διαρκή συνεργασία με το τμήμα κατασκευών, ώστε να συνδυάζουμε το λειτουργικό σχεδιασμό με κατασκευαστικές λεπτομέρειες που δεν απογειώνουν τα κοστολόγια των μελετών μας. I think that's typical of Europlan. They are interested in learning new things and pushing themselves out. They are not stuck in a way they say, this is what we do in Crete and we can't do anything else. They are very adventuresome, and I think that is a very good reflection on them as a company. Because they are willing to be inspired, willing to learn, and it shows. It showed very much, I think. Sure. Φροντίζουμε για όλες τις διαδικασίες που απαιτούνται για κάθε τύπο αδειοδότησης. Έχοντας ως βάση την ολοκληρωμένη γνώση μας, προσφέρουμε λύσεις σε κάθε πρόβλημα που μπορεί να προκύψει, στα όρια του ισχύοντος νομοθετικού πλαισίου. Χρησιμοποιώντας τις πιο σύγχρονες μεθόδους για την αποτύπωση της ιδιοκτησίας, παράλληλα με την εμπειρία των τοπογράφων της Europlan, σας παραδίδουμε με μεγάλη ακρίβεια τοπογραφικό ή βυθομετρικό αποτύπωμα. Η σωστή διοίκηση ήταν πάντα σημαντικός παράγοντας για την επιτυχία κάθε εγχειρήματος. For every construction project at Europlan, either being a construction through project management or a lump sum contract, we follow the same procedure through all the phases of the project, and these are based on the 4 principles of management that we follow, which are planning, organizing, controlling, and motivating. Πολύ περισσότερο στα τεχνικά έργα, η διοίκηση είναι πρωταρχικός παράγοντας επιτυχίας. Η εταιρεία μας αισθάνεται υπερήφανη που μπορεί σήμερα να προσφέρει ένα ολοκληρωμένο πακέτο διοίκησης τεχνικών έργων. Επιλέγοντας συνεργασία με την εταιρεία μας, στην βάση της διοίκησης έργου μπορείτε να έχετε πολλαπλά ωφέλη, δεδομένου ότι οι τιμές πλέον είναι χωρίς εργολαβικό όφελος, ενώ γίνεται διαρκής παρακολούθηση κοστολογίων για τη διαρκή συμπίεσή τους σε σχέση με τα προϋπολογιστέντα. Η εταιρεία μας διαθέτει εξειδικευμένο ανθρώπινο δυναμικό στη διοίκηση των έργων, ενώ παράλληλα διαθέτει τη δυνατότητα να διοικεί έργα σε οποιοδήποτε σημείο της Ελλάδας ζητηθεί, έχοντας αναπτύξει εφαρμογές, ο σχεδιασμός των οποίων έχει γίνει από στελέχη μας, οι οποίοι άντλησαν μοναδικά στοιχεία από την συσσωρευμένη εμπειρία ετών. Η Europlan είναι η μόνη εταιρεία στην Κρήτη που διαθέτει σύστημα καθημερινής φωτογραφικής παρακολούθησης των έργων της. Σε στενή επαφή με την ιστοσελίδα Keep and Share έχει δημιουργήσει βάση δεδομένων όπου καθημερινά αναρτώνται 50 και πλέον φωτογραφίες από κάθε έργο που αποστέλλονται με ειδικό κωδικό χρήσης σε κάθε πελάτη. Η διαδικασία αυτή παρέχει τη δυνατότητα της απόλυτης διαφάνειας της εταιρείας στον πελάτη και επιπλέον της καθημερινής παρακολούθησης του έργου από οποιοδήποτε σημείο του κόσμου και να βρίσκεται. It was lovely, and Yorgos would constantly send pictures,
And Yanni sent pictures too, and the pictures were all of very small mechanical things. Yeah. They could make no sense to me. I'm not an engineer. I just wanted to see the big scope, the beauty of the project. And he would say, this is an engine for this is the machine that will do this. And I just said, Jorgos, send me something beautiful. I always see pictures. And of course, that's typical of an engineer. Στην Europlan, ο ποιοτικός έλεγχος αποτελεί μια πολύ σημαντική παράμετρο της εργασίας μας. Έχουμε τρόπους ελέγχου για όλα τα στάδια των εργασιών. Διαβεβαιώνουμε ότι κάνουμε τα πάντα, προκειμένου το τελικό παραγόμενο προϊόν να είναι πολύ καλύτερο από το αναμενόμενο. Η Europlan είναι η μόνη εταιρεία στην Ελλάδα που μπορεί να παραδώσει ένα οδηγό χρήσης του κάθε έργου που κατασκευάζει, όπου αναλύονται με σαφήνεια ο τρόπος λειτουργίας των συστημάτων που έχουν χρησιμοποιηθεί για τη λειτουργία του έργου. Από την πλευρά μας το ονομάζουμε εγχειρίδιο χρήσης, το οποίο επίσης εμπεριέχει σημαντικές συμβουλές για την συντήρηση του έργου και αναλυτικές πληροφορίες σχετικά με τους τοπικούς παρόχους κοινοφελών δικτύων. Στην πολύχρονη λειτουργία της, η Europlan έχει αναπτύξει έντονη δράση στον τομέα της κοινωνικής ευθύνης, αλληλεπιδρώντας με αυτόν τον τρόπο με τις τοπικές κοινωνίες με τις οποίες δραστηριοποιείται. Καθημερινά, με μικρές ή μεγάλες πράξεις, είμαστε παρόντες στις ανάγκες της κοινωνίας, δίνοντας έμφαση στον αθλητισμό, τον πολιτισμό, τις ευαίσθητες κοινωνικά ομάδες. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τη Europlan για τη συμπαράσταση που μου έχει δείξει τα 2 χρόνια που συνεργαζόμαστε. Είναι μια εταιρεία η οποία βοηθάει στα δρόμενα εδώ της περιοχής τους αθλητές. Με στηρίζει στα ταξίδια μου αποκλειστικά, δίνοντάς μου τα εισιτήρια και τη διαμονή μου. Δεν μπορεί να φανταστεί κάποιος πόσο σημαντικό είναι σε αυτά τα χρόνια της κρίσης να υπάρχει μια εταιρεία που πέρα από τη δουλειά της στα τεχνικά κατασκευαστικά έργα προσφέρει, δείχνει το κοινωνικό της πρόσωπο, όντας αρρωγός σε όποια προσπάθεια αθλητική γίνεται στον τόπο μας. Εμείς, σαν τμήμα μπάση του Αθλητικού Ομίλου Αγίου Νικολάου, θέλουμε να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλη αυτή τη συνεργασία μας αυτά τα χρόνια. Η προσφορά της εταιρείας εκδηλώνεται μέσα από την οικονομική συμπαράσταση πολιτιστικών, αθλητικών και άλλων εκδηλώσεων με επίκεντρο πάντα τον άνθρωπο. Δεσμευόμαστε να συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε την εταιρική κοινωνική ευθύνη σε κάθε πτυχή της επιχείρησής μας σε καθημερινή βάση, θεωρώντας ότι αυτό αποτελεί ένα κρίσιμο βήμα για την οικοδόμηση εμπιστοσύνης μεταξύ των ενδιαφερόμενων μερών, των πελατών, των εργαζομένων μας και την κοινωνία γενικότερα. Είστε πάντοτε καλά. Το Θεό σας εστερεώνει. Желаю вам всего самого хорошего. Очень я обращаю внимание на все детали. И здесь мне просто невозможно тихо просто. Είμαι γενικώς ένας άνθρωπος που προσέχει πάρα πολύ τις λεπτομέρειες και την λεπτομέρεια. Και εγώ ψάχνω και δεν μπορώ να βρω καμία λεπτομέρεια που δεν είναι σωστή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να το βρω. Being in a different country to where construction was taking place could have been very difficult, but as we were kept fully informed on a daily basis, our minds were always at rest. And what made you, why did you suddenly realise everything was going according? Well, every day they sent pictures of the construction site, the development of the house, which were always eagerly received. Ο Γιώργος Γουνελάκης με την ομάδα του είναι
τέλειοι ανθρώποι το οποίο δίνουν το λόγο τους και αυτό είναι σημαντικό. Όταν σου δίνει μια εταιρεία, ένας άνθρωπος ειδικά λόγο σε 2 μήνες θα τελειώσουμε ή πώς το θέλετε, όλες αυτές οι λεπτομέρειες παίζουν ρόλο και ναι, θα τον προτείνουμε τον κύριο Γιώργο Γουνελάκη, το Europlan, με όλη μας την καρδιά, είμαστε τόσο ευχαριστημένοι, δεν το περιμέναμε, το τέλος θα ήταν τόσο ευχάριστο, τόσο χαρούμενοι για να μας κάνει να έρθουμε να ζήσουμε εδώ στο σπιτάκι μας. Η συνεργασία μας με την Europlan ήταν άψογη, ξεκίνησε με την επιλογή του οικοπαίδου, στο οποίο μας βοήθησαν αρκετά. Στη συνέχεια στο σχεδιασμό που σχεδιάστηκε ένα σπίτι το οποίο υπερκάλυπτε τις ανάγκες μας. Στη φάση της κατασκευής η συνεργασία ήταν άψογη, μας βοήθησαν πάρα πολύ στην επιλογή των υλικών. Σε κάθε φορά που τους χρειαζόμασταν ήταν δίπλα μας και βγήκε ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα στο τέλος. Στο χρονοδιάγραμμα που είχαμε θέσει εξ αρχής στηρίχθηκε απόλυτα και μάλιστα το σπίτι παραδόθηκε λίγο καιρό πριν από την τελική ημερομηνία που είχαμε, το οποίο ήταν κάτι πάρα πολύ βολικό γιατί συνέβησε με τη γέννηση του πρώτου μας παιδιού. Οπότε είχαμε διπλή χαρά στην περίοδο, το καινούργιο σπίτι και το πρώτο μας γιος. Πέρυσι λοιπόν, έχοντας μια ευκαιρία μιας συνεργασίας με ένα μεγάλο αγγλικό tour operator, απεφασίστηκε να δημιουργήσουμε ένα water park. Ακριβώς η πρώτη μου σκέψη ήταν να συνεργαστώ με τον αγαπητό Γιώργο για τη δημιουργία αυτού του μοναδικού πάρκου, το οποίο είναι μοναδικό στον Ομόλας Ιδίου σε πρώτη φάση και όχι μόνο. Ξεκινήσαμε εδώ και 4-5 μήνες, ίσως και παραπάνω, τη δημιουργία επάνω στα χαρτιά και μπορώ να πω ότι οι εντυπώσεις και από τη δικιά μου τη μεριά, με την εμπειρία μου, και από την αγγλική αγορά και τον αγγλικό συνεργάτη, ο οποίος φυσικά το είδε και τον έκρινε, ήταν κάτι που μας εντυπωσίασε. Και έτσι λοιπόν πήραμε το πράσινο φως να γίνει αυτό το έργο. Οφείλω να ομολογήσω ότι πραγματικά τέτοιες κατασκευές δεν υπάρχουν εύκολα και οφείλω να ομολογήσω ότι η επιτυχία είναι αποκλειστικά στο Γιώργο του Γουνελάκη και στη Europlan, γιατί θα είναι ακόμα ένα στολίδι στον τόπο μας. Το να συνεργάζομαι και να μην αγχώνομαι, αυτό πρώτη φορά μου συμβαίνει, διότι έτυχε στο ξεκίνημά μου να τα κάνω όλα εγώ. Τώρα λοιπόν, έχοντας τον Γιώργο κοντά μου, όλα πάνε θαυμάσια. Η επιτήρηση και από αξιόλογο μηχανικό ο οποίος επιβλέπει το έργο, η εξέλιξη είναι μια θαυμάσια εξέλιξη με πολύ καλά στοιχεία και ελπίζω ότι στο τέλος έτσι θα κόψει την κορδέλα του Water Park και δεν θα είναι το μόνο έργο το οποίο δημιουργήσει. I think that in any discussion about Europlan, it's important to note that it's not just the wonderful stories, the wonderful experience that we had with Europlan in the beginning, but it has continued to draw very talented people. Yes. Now we've had many, with a big house you have problems and you have maintenance, and we've had Europlan here and we have the other partner is fantastic. And we've had Yorgos Levitas, who comes constantly and takes care of the house, and all the staff, from all the secretaries to the draftsmen to everyone, are just so incredible. And these are people that knew nothing about the building of our house, so it has continued to attract very talented and very good people. And it's a source of support, so that if someone asked me what my experience was building the house, if they were to embark on another project, I would say, look at Europlan today. It's true. Because Europlan is filled with talented young people. Sure, that's fair enough. Yeah. That's fair enough. It's not something that's been in the past. It's grown, but it's grown very, very well with very good people. I think that's important. Η απλότητα στην σχεδίαση, σε συνδυασμό με την τοποθεσία, μπορεί να γίνουν τα καλύτερα συστατικά για ένα βραβευμένο κτίριο. Η Europlan είναι μια τεχνική εταιρεία με έντονη παρουσία στο διαδίκτυο. Αρκεί να πληκτρολογήσετε www.europlan.gr και θα βρεθείτε αμέσως στη νέα ιστοσελίδα της εταιρείας, όπου μπορείτε να δείτε
όλες τις δυνατότητες που διαθέτει. Φωτογραφίες από τα έργα, τους μετόχους, τους συνεργάτες της, παράλληλα με τα τελευταία νέα μας. Αρκεί να επισκεφθείτε το Apple Store ή το Google Play ανάλογα με το λειτουργικό του κινητού σας και πληκτρολογώντας Europlan να βρείτε το καινοτόμο application που κάνει την επαφή πελατών και στελεχών της Europlan πιο διαδραστική, ενώ σας δίνει και την δυνατότητα να εξερευνήσετε τα πάντα γύρω από την εταιρεία και τις δεξιότητές της. Αρκεί να επισκεφθείτε το YouTube και αναζητώντας την Europlan να βρείτε το κανάλι της εταιρείας με όλα τα βίντεο από κατασκευές και όχι μόνο. Αρκεί να πληκτρολογήσετε europlan.crete.blogspot.gr για να βρεθείτε στον κόσμο της καθημερινής ενημέρωσης από την εταιρεία για τα έργα της, καθώς και γενικά άρθρα γύρω από την επιστήμη του μηχανικού. Αρκεί να επισκεφθείτε το Facebook, όπου μπορείτε ως μέσο κοινωνικής δικτύωσης να επικοινωνήσετε άμεσα μαζί μας και να ποστάρετε ό,τι θέλετε στον τοίχο μας. Όμως δεν σταματάμε εδώ. Europlan υπάρχει και στο Twitter, υπάρχει και στο LinkedIn, υπάρχει και στο Instagram. Αναζητήστε μας, επικοινωνήστε μαζί μας. Ένα ακόμα από τα διαδικτυακά μέσα της εταιρείας είναι το ηλεκτρονικό περιοδικό, στο οποίο αναλύονται οι δράσεις ανά τμήμα, πλούσιο φωτογραφικό υλικό, καθώς και το σύνολο των δραστηριοτήτων μας. Το περιοδικό μπορεί να γίνει download σε μορφή PDF για τους λάτρεις της ηλεκτρονικής επαφής και ανάγνωσης. Αν όμως προτιμάτε την άμεση επικοινωνία, δεν έχετε παρά να τηλεφωνήσετε στο 28410 28452 για τον Άγιο Νικόλαο, στο 2810 22 2254 για Ηράκλειο και στο 28410 42 004 για την Ελούντα. Και βέβαια, για τους χρήστες της ηλεκτρονικής επικοινωνίας, info@europlan.gr. Θα χαρούμε πολύ να σας προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground,
but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, gravity pulls you straight down. Clear sky. Σας ευχαριστούμε πολύ, αρχικά για την υπομονή σας στην παρακολούθηση του εταιρικού μας βίντεο και στη συνέχεια για τη διαρκή υποστήριξή σας στην εταιρεία μας. We would like to say thank you for spending the time to watch our new video and for your continued support for our company. Благодарим за внимание в просмотре нашего корпоративного видео, а также за вашу постоянную поддержку нашей компании. Προσδοκούμε να κάνουμε και τα δικά σας όνειρα πραγματικότητα. Σας περιμένουμε ώστε να βοηθήσουμε στην ολοκλήρωσή τους και να μοιραστούμε μαζί την πλούσια εμπειρία μας.